Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Επειδή είναι μια ιδιαίτερη εκδήλωση, να γνωριστούμε πρώτα. Είμαι ο Παναγιώτης Γιαλένιος, εκδότης της εφημερίδας Σύμβουλος Επιχειρήσεων και είμαι εδώ σήμερα με μια διπλή ιδιότητα. Αρχικά με τον διοργανωτή όλου αυτού του διημέρου, Φόρουμ Ανάπτυξης, με θέμα τη μετάβαση. Πολλοί ήσασταν και στα εγγένεια και είδατε τον προβληματισμό και την φιλοσοφία αυτής της εκδήλωσης. Το δεύτερο έχει να κάνει με την ίδια την εκδήλωση. Ομολογώ από την αρχή ότι τον χώρο του aviation, τον χώρο της αεροναυπηγικής, δεν ήταν στα δικά μου δημοσιογραφικά θεματικά ενδιαφέροντα. Όμως, ασχολούμενος πάρα πολλά χρόνια με τον χώρο της οικονομίας και της ανάπτυξης, έχω συναντηθεί με πολλούς ανθρώπους. Ένας εξ αυτών ήταν, τον βλέπω, ο Θωμάς ο Νταΐς, ένας τέλεχος της Άλθον, και πολλοί επικεφαλής ερευνητικών κυρίως δραστηριοτήτων, όπως είναι ο πρόεδρος του Επιστημονικού Πάρκου Πατρών, ο κ. Λουκόπουλος, όπως είναι ο πρόεδρος του ΙΝΒΙΣ Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά, ο κ. Χρυσόστομος Στήλιος, άνθρωποι του Πανεπιστήμιου και πέραν του Πρίτανη, ειδικότερα για αυτό το θέμα, ο καθηγητής ο κ. Μούρτζες. Στην πορεία από τα ερευνητικά ιδρύματα, και μιλάω για το θεσμικό περιβάλλον καταρχήν, ενημερώθηκα ότι ασχολείται ιδιαίτερα και το ΙΤΕ έχει μύθ με επικεφαλή τον κύριο Θεόφιλο Ιωαννίδη, και μέσα από αυτές τις επαφές το θέμα του aviation και του θέματος που σήμερα ήρθαμε να συζητήσουμε, η προοπτική aviation, προοπτικές ανάπτυξης αεροπορίας αεροναυπηγικής στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, είδα ότι αποκτά ένα ξεχωριστό ενδιαφέρον για αυτό που λέμε ανάπτυξη στη Δυτική Ελλάδα. Είναι ένας χώρος σημαντικός, αφορά όλη την περιφέρειά μας και μπορεί και κυρίως έχει και εξωστρέφεια. Είναι αυτό που ζητάει η ανάπτυξη του τόπου μας και συνδυάζει επιχειρηματική δραστηριότητα, ερευνητική δραστηριότητα και κίνητρα για αυτή την ενασχόληση. Και διαπίστωσα επίσης ότι στην περιοχή μας δραστηριοποιούνται πολύ σημαντικές επιχειρήσεις με πανελλαδικό και παγκόσμιο ενδιαφέρον, που έχουν στρέψει τα φώτα τους σε αυτόν εδώ τον χώρο και μας καλούν να το αξιοποιήσουμε. Από την πλευρά μου και ως εκδότης μιας εφημερίδας κατά βάση οικονομικής, αλλά και ο οργανωτής ενός φόρουμ που θέλει τέτοιου είδους συναντήσεις κυρίως να προκαλεί, ώστε να μαθαίνει και ο κόσμος ευρύτερα τι δυναμική υπάρχει στην περιοχή. Συνδιοργανώσαμε λοιπόν με όλους αυτούς τους φορείς που ανέφερα αυτή τη σημερινή κουβέντα. Από την αρχή της θελήσαμε να δούμε και ένα σημαντικό θεσμό που μπορεί να τη βοηθήσει, που είναι η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, και στην προεργασία αυτής της κουβέντας ήρθαμε σε επαφή με έναν άνθρωπο που, όπως ο ίδιος εξομολογείται, ο κύριος Φωκίων Ζαΐμης, είναι ο αντιπεριφερειάρχης της Περιφερειακής Ενότητας Αχαΐας. Η υπόθεση της αεροπορίας είναι στο μεδούλι του και θα μας τα πει και σε λίγο. Άρα στην όλη προσπάθεια τη σημερινή έχουμε κοντά μας, και θα την ακούσουμε, και την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Και πολλές, έτσι όπως μέσα από τη διερεύνηση έγινε, ξέχασα να πω στο θεσμικό περιβάλλον, ότι υπάρχει όλα αυτά τα χρόνια και δραστηριοποιείται, και πολλές εταιρείες που ασχολούνται και με το aviation είναι και μέλη του, και ο Σύνδεσμος Τεχνολογικών Επιχειρήσεων Δυτικής Ελλάδος, που συνδιοργανώνει και συμπαραστέκεται και σε αυτήν την εκδήλωση και θέλει και ενεργά, και θα τον ακούσουμε σήμερα με τον εκπρόσωπό του, πώς εντάσσει σε όλη αυτή την κουβέντα την παρουσία του. Για να μην μακρηγορώ, έναν στόχο που βάλαμε σαν συνδιοργανωτές πρώτον είναι να χαρτογραφηθεί αυτός ο χώρος. Εσείς ο καθένας στον χώρο του είστε οι νοικοκυρέοι, αυτοί που γνωρίζουν τον χώρο τους και τις συνεργασίες που έχει. Στο σύνολο σαν κοινωνία όμως, αυτόν τον χώρο, επιτρέψτε μου να το πω, δεν το γνωρίζει. Πρώτα ξεκίνησα από τον εαυτό μου, ότι είχα μια άγνοια αυτού του χώρου.
Αλλά το διαπίστωσα και στην προσπάθεια της συνδιοργάνωσης ότι υπάρχει μια άγνοια και στο συνολικότερο θεσμικό περιβάλλον, ότι υπάρχουν τέτοιες εταιρείες με τέτοια δυναμική, με τέτοια απασχόληση επιστημονικού δυναμικού και με τέτοια εξωστρέφεια. Άρα ο πρώτος στόχος είναι πραγματικά να χαρτογραφηθεί. Γι' αυτό, ζητώντας και την υπομονή και του εδώ ακροατηρίου, αλλά όπως ίσως θα ακούσατε, οι εκδηλώσεις του Φόρουμ Ανάπτυξης είναι και διαδικτυακές. Οι εκδηλώσεις αυτές είναι υβριδικές. Ακούγομαι αυτή τη στιγμή live και θα ακουστείτε όλοι και θα δημιουργηθεί και ένα ντοκουμέντο που θα υπάρχει για όποιον θέλει και ενδιαφέρεται για το τι ακούστηκε σήμερα να το δει 24 ώρες το 24ωρο στο επίσημο site της διοργάνωσης, στο forumanaptix.gr. Ένας λοιπόν ήταν αυτός ο στόχος και το λίγο ίσως κουραστικό και θα κάνω παράκληση στους ομιλητές που θα ακολουθήσουν είναι ότι είμαστε πολλοί ομιλητές σήμερα, είναι πολλοί ομιλητές που θα παρουσιάσουν στην προσπάθεια αυτής της χαρτογράφησης το τι κάνει ο καθένας. Και από το Προεδρείο και από μένα η παράκληση είναι να τηρήσουμε τους χρόνους, γιατί ήδη λόγω των εγγενείων ξεφύγαμε λίγο από το χρόνο και θα πρέπει πέρα από τις παρουσιάσεις να δώσουμε μεγάλο βάρος και σε αυτό που είναι ο δεύτερος στόχος πέραν της χαρτογράφησης. Πώς όλος αυτός ο κόσμος του aviation θα αποτελέσει και ένα οικοσύστημα που θα κάνει πράξη αυτό που στις κατηδίαν συζητήσεις με όλους διαπίστωσα, την ανάγκη υποστήριξης αυτού του χώρου, την ανάγκη υποστήριξης και από τους φορείς και από την κοινωνία και την ανάγκη της εξωστρέφειας. Θα αναζητήσουμε λοιπόν όσο υπομονή υπάρχει του χρόνου και αυτό το πώς μπορεί αυτός ο χώρος να γίνει πιο οργανωμένος και να έχει εξωστρέφεια και να αποτελέσει οικοσύστημα, να ακούσουμε τις προτάσεις σας. Από τη δική μου την πλευρά έχω όλη τη διάθεση με αυτά τα δεδομένα που κουβαλάει η δικιά μου η δουλειά, σε αυτή τη χαρτογράφηση να δώσω συνέχεια είτε με τα φόρουμ είτε με την εφημερίδα είτε με κάποιες ιδιαίτερες προτάσεις που αν βρούμε χρόνο στο δεύτερο μέρος και από την πλευρά μου μπορώ να καταθέσω. Εδώ ολοκληρώθηκε, όπως την χαρακτήρισα, μαραθώνια αυτή η διαδικασία. Θεωρώ, δεν το βάζω σαν ερώτημα, θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ χρήσιμη. Η αρχική χαρτογράφηση που θεωρούσαμε ότι θα είναι πολύ λίγες εταιρείες, ο χάρτης γέμισε και γέμισε με πολύ συγκεκριμένα σημεία αναφοράς. Βρέθηκαν τιμητικές περιοχές που κουβαλάνε περισσότερο φορτίο στο αεροπορικό δυναμικό και αυτό είναι ευτύχημα για την περιφερειά μας. Σε ό,τι αφορά τη συνέχεια, γιατί πέραν της χαρτογράφησης πρέπει να υπάρχει συνέχεια. Η συνέχεια βέβαια, όπως είπε ο κ. Ζαΐμης, είναι η υπόθεση των φορέων, είναι η υπόθεση δική σας. Στην υποβοήθηση αυτή, εμείς από την πλευρά μας, πέραν και των ζητημάτων που είπε ο κ. Λουκόπουλος, πώς μπορούν να δημιουργηθούν εργαλεία για όλη αυτή την επικοινωνία, έχουμε τη διάθεση να συμβάλλουμε. Να γίνουμε ένα μέρος όλης αυτής της προσπάθειας κατά το κομμάτι που μπορούμε να κάνουμε. Και εμείς είμαστε μέσω μαζικής ενημέρωσης με δραστηριότητες τέτοιες όπως είναι το φόρουμ. Εάν μπείτε στο site του Φόρουμ Ανάπτυξης, εδώ που μεταδίδεται αυτή η εκδήλωση, εμείς έχουμε πολύ καιρό τώρα αναπτύξει και ένα εκθεσιακό ψηφιακό περιβάλλον που εξυπηρετεί και ανάγκες επικοινωνίας, αλλά εξυπηρετεί και ανάγκες χαρτογράφησης ή συγκέντρωσης αυτού του δυναμικού, έτσι όπως το περιγράφουμε και σήμερα. Προσπαθούμε, όπως κάνατε και όλοι στα ζητήματα της έρευνας και της καινοτομίας σας, να εντάξουμε σε όλη αυτή την προσπάθεια και ό,τι καινούριο. Καινούριο στα ψηφιακά αυτά δεδομένα είναι και τα virtual reality, αλλά και η τεχνητή νοημοσύνη. Έχουμε δημιουργήσει λοιπόν ένα περιβάλλον, πολύ γρήγορα σας δείχνω γιατί δεν είναι καθόλου τώρα ώρα για να πούμε πολλά, όπου υπάρχουν ψηφιακές εκθέσεις και υπάρχουν και ψηφιακή βοηθή. Ήδη υπάρχει ένα σε beta μορφή, σε δοκιμαστική μορφή, ένα περιβάλλον aviation, ένα forum 3D Forum Aviation με ενδεικτικά στοιχεία των εταιριών, μερικών εταιριών από εσάς. Μπορούμε κάποια στιγμή να το δείξουμε και στο τραπέζι εκεί που έχετε βάλει και τα έντυπα, έχουμε αφήσει και εμείς ένα τέτοιο έντυπο, το οποίο μπορεί να βοηθήσει στο να δημιουργηθεί ένα ψηφιακό εκθεσιακό περιβάλλον με τις εταιρείες τις οποίες συζητάμε και όποιες άλλες έχουν την διάθεση και να είναι, όταν λέμε να ο χάρτης των εταιριών Aviation στη Δυτική Ελλάδα, να μπορούμε να τον δείξουμε με τις εταιρείες,
οι οποίες με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης μπορούν να προσθέσουν και μια σειρά από πληροφορίες από αυτές που δείξατε, από τις ομιλίες σας, με βίντεο, από πάρα πολλά στοιχεία που θα κάνουν πράξη αυτή τη χαρτογράφηση σε επίπεδο μέσου, σε επίπεδο φόρουμ και που θα μπορούμε να τη χρησιμοποιούμε τακτικά στις επόμενες συζητήσεις. Αυτό από την δική μας πλευρά ως συνεισφορά θα σας ενημερώσουμε και περισσότερο εάν νομίζετε ότι είναι χρήσιμο να μπορέσουμε να το προχωρήσουμε. Η επόμενη συνάντηση ήδη ακουστήκανε και προτάσεις και για το Μεσολόγγι να γίνουν πράγματα και για τον Άραξο και για άλλες περιοχές. Ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης δεσμεύτηκε, εμείς τα καταγράφουμε όλα αυτά, να τα θυμίζουμε ότι πρέπει να γίνουν πράξη, γιατί πολλοί από εσάς στην αρχή είπατε ότι τα κουβεντιάζουμε πολύ καιρό, αλλά αργεί η πράξη. Εμείς θέλουμε όλος αυτός ο κόπος σήμερα να μην πάει χαμένος και θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να το βοηθήσουμε σε αυτήν την κατεύθυνση.